Όταν πηγαίνουμε στην εκκλησία, πρέπει τα πράγματα να τα παίρνουμε προσωπικά. Δηλαδή, πολλές φορές λέμε τι είπε ο Χριστός ή τι είπε ο παπάς, αυτό είναι λάθος έκφραση. Πρέπει να λέμε τι είπε ο Χριστός σε μένα. Τι μου είπε σήμερα ο Χριστός. Μέσα από το Ευαγγέλιο, μέσα από το Λόγο του Ιερέως. Σε μένα τι μου είπε. Που με λένε Νίκο, Γιάννη, Μαρία. Ζούμε σε μια εποχή ιδιαίτερη. Να πούμε κάτι έτσι πολύ απλό. Ο κόσμος, πλέον με το διαδίκτυο, εδώ έχουμε και το ChatGPT που μπορεί να το ρωτήσουμε οτιδήποτε και να μας απαντήσει. Έχουμε πλήθος πληροφοριών και γνώσεως. Που θα μπορεί και κάποιος να πει: ξέρετε κάτι, δεν θέλω να ακούσω κάτι από την Εκκλησία, θα κοιτάξω να το βρω μέσα από έναν άλλον τρόπο. Το θέμα είναι ο άνθρωπος που θα σηκωθεί, θα έρθει στην Εκκλησία. Έχουμε να του πούμε κάτι για την καθημερινότητά του, για τη ζωή του. Και ας μου επιτραπεί η έκφραση. Όχι τόσο η λέξη κήρυγμα. Εμένα μου αρέσει η φράση ένας πατρικός λόγος στη ζωή του ανθρώπου. Ένας λόγος που θα εμπεριέχει μέσα την όντως ζωή που είναι ο Χριστός. Γιατί ο Χριστός σώζει για αυτό που είναι πέρα από αυτά που λέει. Αυτό είναι το Κύριος, είναι το πρόσωπο του Χριστού. Έχουμε να πούμε κάτι στο σημερινό άνθρωπο. Και το κάτι που να το πούμε, γιατί μπορεί ένα κήρυγμα να είναι άρτιο έτσι θεολογικά και οφείλει να έχει μια σωστή θεολογική βάση, αλλά έχουμε να του πούμε ότι που θα πάει στη δουλειά του. Που θα κάτσει να πιει ένα καφέ και θα παραγγείλει ένα καφέ στο σερβιτόρο, που θα περπατήσει, που θα είναι στην κίνηση. Έχουμε να μιλήσουμε και να γίνει ένα κήρυγμα ζωντανό μέσα στην καθημερινότητα και μέσα στη ζωή του ανθρώπου. Μπορούμε να φέρουμε τους πατέρες και τους κανόνες στο σήμερα ως οδοδείχτες και ως ζωή, όχι απλά ως στήρες διδασκαλίες, αλλά ως έναν δρόμο ζωής και μία οδός η οποία θα καταλήξει στην αγκαλιά του Χριστού. Αυτό που έχει ανάγκη ο κόσμος και γι' αυτό βλέπουμε ότι αυξάνονται και διάφορα φαινόμενα, όπως είπαμε και πριν, και δυσιδαιμονίες και ο κόσμος πηγαίνει σε διάφορους που λένε διάφορα λόγια ωραία και όμορφα. Η Εκκλησία αυτό που έχει να πει είναι το έρχου και είδε. Έχει αυτό που έχει να αποκαλύψει και να δείξει το πρόσωπο του Χριστού. Φυσικά και χρειάζεται ένας λόγος, αλλά ο λόγος να έχει να κάνει με τη ζωή και την καθημερινότητα του ανθρώπου. Γιατί? Γιατί ο άνθρωπος είναι τελείως διαφορετικός. Όχι ότι έχει αλλάξει η σωτηριολογία, αυτό δεν θα αλλάξει. Τι θέλει η Εκκλησία για τον άνθρωπο, πώς τον αγιάζει κλπ. Αλλά ο 20χρονος το 50, με τον 20χρονο του 1980, με τον 20χρονο του 2010, αν τους βάζαμε σε ένα τραπέζι, δεν θα μπορούσαν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Έχει ο άνθρωπος άλλες μεταβολές, είναι άλλη η καθημερινότητά του, είναι άλλη πληροφορία που δέχεται, είναι άλλα τα δεδομένα της ζωής του, είναι άλλες οι απορίες και οι αντιλήψεις του και εκεί οφείλουμε εμείς να πούμε ένα λόγο ζωής, ένα λόγο όντως ζωής μέσα στην καθημερινότητά του. Δηλαδή, λένε οι πατέρες πολλές φορές, όταν πηγαίνουμε στην εκκλησία πρέπει τα πράγματα να τα παίρνουμε προσωπικά. Δηλαδή, πολλές φορές λέμε τι είπε ο Χριστός ή τι είπε ο παπάς, αυτό είναι λάθος έκφραση. Πρέπει να λέμε τι είπε ο Χριστός σε μένα. Τι μου είπε σήμερα ο Χριστός. Μέσα από το Ευαγγέλιο, μέσα από το Λόγο του Ιερέως. Σε μένα τι μου είπε. Που με λένε Νίκο, Γιάννη, Μαρία, τι μου είπε. Αυτό που μου είπε, πώς βρίσκει εφαρμογή με τη γυναίκα μου, με στην οικογένειά μου, στο χώρο της δουλειάς μου, που είμαι συνάδελφος, που μπορεί να είμαι αφεντικό, στην καθημερινότητά μου. Πού μπορώ εκεί να αποκαλυφθεί ο Χριστός και αυτό το δίδαγμα, αυτό το κήρυγμα, αυτός ο λόγος ο πατρικός να έχει εφαρμογή. Αλλιώς, ξέρετε τι γίνεται, μένει μία αστήρα διδασκαλία, μένει ένα νεκρό κήρυγμα που ο άνθρωπος το οτιδήποτε νεκρό το απορρίπτει και καλά κάνει. Αν κάτι δεν μπορεί να το κάνει ζωή, δεν μπορεί να το δει στην καθημερινότητά του, δεν μπορεί να το κοιτάξει στα μάτια, έτσι, αναγκαστικά το απορρίπτει και όχι μόνο αυτό, και σύμφωνα με τα μέσα τα οποία έχουμε στη σημερινή εποχή, θα οδηγηθεί κάπου αλλού. Γιατί αν εμείς δεν του δώσουμε το ίδρυτο ζώων και θα πάει κάπου αλλού, και εκεί που θα πάει κάπου αλλού δεν θα υπάρχει νερό. Δεν θα υπάρχει διακοινωνία, θα υπάρχει κάτι άλλο. Και θα υπάρχει κίνδυνος. Και μπορεί ο άνθρωπος από εκεί να τραβήξει άλλους δρόμους. Οφείλουμε λοιπόν το κήρυγμα, αυτός ο πατρικός λόγος Εκκλησίας, να είναι άμεσος, να είναι καθημερινός, να είναι ουσιαστικός, φυσικά να είναι πατερικός και θεολογικός, αλλά να μπορεί να έχει άμεση εφαρμογή και ορθοπραξία στο σήμερα και στη ζωή του κάθε ανθρώπου.